τα κιλά μετά την τελευταία μου εγκυμοσύνη. Δεν ένιωθα κανένα κόμπλεξ με το βάρος μου. Όμως μετά από ένα περιστατικό υγείας που είχα με τη μέση μου, αποφάσισα να την ξεκινήσω. Δίσταζα στην αρχή. Η καλύτερη μου φίλη όμως, η Αντριστή Λιανού, που είναι τώρα η σύμβουλος μου, με παρότρινε. Ξεκινήσαμε μαζί, με στήριξε, με συμβούλευε, ήταν δίπλα μου. Φτάσαμε μέχρι σήμερα να χάσω έναν επιθυμητό αποτέλεσμα. Νιώθω πιο άνετη, πιο ανάλαφρη, φορώ ό,τι ρούχα θέλω και σημαντικότερο μειωθήκαν οι πόνοι της μέσης. Συστήνω ανεπιφύλακτα την One Diet. Είναι για όλα τα γούστα ανθρώπων, για όλες τις ηλικίες. Εμένα η ζωή μου άλλαξε πάρα πολλά με την One. Νομίζω είναι σημαντικό ο άνθρωπος να κάνει κάτι για τον εαυτό του πριν φτάσει ή στα χειρουργία ή σε κάτι πιο επικίνδυνες μεθόδους. Νομίζω πρέπει να προσπαθούμε. Εμένα προσωπικά ανέβασε μου η ψυχολογία μου, τόνωσε μου το ηθικό μου, είμαι ευτυχισμένη.